Για πάμε. Ξεκινάμε. Πάμε. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Το 44. Και οι άλλοι βυθισμένοι. Όλοι μέσα. Ένας Βελόπουλος κλαίει. Κασιδιάρης Δυναμίτης. Ημένω να έρθεις και πάλι. Να φτιάξουμε μια Ελλάδα μεγάλη. Μαζί να πλώσουν τα χιόνια. 44 να έρθουν πάλι αηδόνια. Ο ουρανός είναι γαλάζιος και πάλι. Και στη Βουλή μέσα θα γίνει μαύρο χαλί. Με τον Ευαγγέλατο και την Τατιάνα. Η Νούδου θα τα κάνει όλα πουτάνα. Να αφήσεις και πάλι. Μαζί να κάνουμε μια Ελλάδα μεγάλη. Μαζί να γράψουμε την νομοθεσία και το Σύνταγμα. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω η νέα δημοκρατία. Να τα τι ψηφίσατε ζώα. Και πάλι. Μαζί να φτιάξουμε μια Ελλάδα μεγάλη. Μαζί να κάνουμε τη Βουλή μπουρδελοπία. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω η θρησκεία. Ζήτω η νέα δημοκρατία. Και δεν έχει τέλος. Τα ταραραραραρα, ταν ταραρα τα ταραραραρα, ταραραραραρα. Με Μητσοτάκη αρχηγό και νέα στα θα πάμε. Τουρουρουρουρουρουρου. Έχω πάθει σοκ, παιδιά. Την Ελλάδα πρωθυπουργός. Όλοι τον αγαπάμε. Τουρουρουρουρουρου. Στην πανδημία στα εθνικά. Τι ώρα μπροστά τραβάει. 44 παιδιά. Μπροστά θα πάει. Με λεβεντιά 44 θα πάει. Να το μεγάλο 44 με τον Κυριάκο. Και είναι και θολός. Και αυτοί είναι οι προδότες της Ροδόπης που θα γίνει μπλε σύντομα. Αυτοί θα τους αντιμετωπίσουμε μετά. Τάκη αρχηγό και νέα δημοκρατία. Τουρουρουρουρουρου. Κοιτάξτε τους προδότες. Ιω του όλη για μαξία. Τουρουρουρουρουρου. Την πανδημία στα εθνικά. Ώρα ψηλά τραβάει. Με λεβεντιά. Τα ψηλά θα πάει. Δίχως και με λεβεντιά. Να τα και τα κόμματα μας. Έλα Νέα Δημοκρατία! 50 την επόμενη φορά. Μετέμπικη ιστορία και ιδιωτική νομοθεσία. Στα εθνικά. Εθνικισμός να τους λατραβάει. Και Σπαρτιάτες. Όλα τα παιδιά. Πιο ψηλά θα πάει. Κι ο Τσίπρας τραγουδάει. Κι ο Τσίπρας δεν γαμάει. Μην τους δείχνετε αυτούς τους κατσαμπλιάδες. Εδώ είναι Κυριάκος. Όχι, εδώ δεν είναι Κυριάκος. Αυτός είναι ο επόμενος Κυριάκος.